Λίγο τι στέκει θα κάνουμε. Θα κάνουμε ψάρι πλακί. Ωραία. Τα ειδικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Ναι, το ψάρι. Ψάρι είναι τσικούρα. Θα χρησιμοποιήσουμε τσικούρα σήμερα. Ωραία. Δεν έχουμε φιλετάρι. Ωραία. Έτσι, τα ειδικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι κρεμμύδι φιλέτο, κομμένο με σερ, σκόρδο, ψιλοκομμένο, ντομάτα καρέ. Έχουμε κόψει φέτες ντομάτα για το τελείωμα. Μαϊντανό, αρκετό. Μία σάλτσα ντομάτα με κρεμμυδάκι, σκόρδο, αλάτι, πιπέρι, ζάχαρη. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο για να έχει και η υγρασία μας στο πιάτο. Αλάτι, προσκοντριμμένο πιπέρι και ζάχαρη. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ας ζεστάνουμε το τηγάνι μας. Ρίχνουμε πρώτα το κρεμμύδι. Μαζί με το κρεμμύδι. Βάζω λίγο ελαιόλαδο. Ωραία. Αφού έχουμε ρίξει το κρεμμύδι, θα βάλουμε και ζάχαρη, αλάτι, να βγάλει τους χυμούς το κρεμμύδι ώστε να καραμελώσει. Και θα ρίξουμε και λίγο ζάχαρη. Θα τα αφήσουμε να μαραθεί. Θα αρέσει το κρεμμύδι. Βάζουμε σκόρδο, περίπου μισή σκελίδα για 2 ψαράκια που έχουμε κάνει τώρα. Θα ρίξουμε την ντομάτα. Να προσθέσουμε και τη σάλτσα ντομάτας μέσα, μαγειρεμένη. Προσκοντριμμένο πιπέρι. Θα αφήνουμε λίγο να βράσει. Θα βάλουμε και λίγα υγρά. Λίγο ζεστό νερό, όχι κρύο, για να μας κόψει το βρασμό. Ωραία. Τώρα θα προσθέσουμε το μαϊντανό. Θα προσθέσουμε και το μαϊντανό. Στέκει θέλει αρκετό μαϊντανό. Στέγη μας. Θα βάλουμε λίγο σάλτσα στο ταψάκι μας χαμηλά, από κάτω. Θα βάλουμε πάνω τη τσικούρα. Και θα βάλουμε και την υπόλοιπη σάλτσα από πάνω, να καλυφθεί το ψάρι. Και αυτό το ψήσουμε για 12 με 15 λεπτά στους 200 βαθμούς.
Βάζουμε και την ντομάτα που είναι κομμένη σε φέτες από πάνω. Ωραία. Πώς να το δείξει τι. Αυτό εδώ, κατά αυτόν τον τρόπο. Και το βάζουμε στο φούρνο. Αυτό εδώ. Εντάξει.